Το πρόβλημα του μονοθεϊσμού δεν είναι κάτι το απλό. Δηλαδή είναι ουσιαστικά μια εκτροπή του φυσικού τρόπου που αντιλαμβανόταν ο άνθρωπος τη θεότητα, που δημιουργήθηκε από ένα ιερατείο, επί της συγκεκριμένης περιπτώσεως του Ιεροσολυμίτικου εχμάλωτου στη Βαβυλώνα ιερατείου της Ιερουσαλήμ. Και τώρα μιλάμε χρονικά τέλη του 6ου προχριστιανικού αιώνα. Και εντάξει, δημιουργήθηκε μια θρησκεία η οποία αργότερα με τον χριστιανισμό και το Ισλάμ έγινε προβληματική, διότι άρχισε και κατέστρεφε τα έθνη, τις παραδόσεις, τις θρησκείες, τους τρόπους ζωής της ανθρωπότητας. Κατέστρεφε ουσιαστικά ένα πολύτιμο πράγμα που είχε η ανθρωπότητα που λέγεται η εθνόσφαιρά της. Από εκεί και πέρα αυτή η θρησκεία δημιουργεί και κάποια κλισέ μέσα στο ανθρώπινο μυαλό. Είναι αναμενόμενο αυτό. Αυτά τα κλισέ δημιουργούν το λεγόμενο πολιτισμικό μονοθεϊσμό. Δηλαδή μπορεί κάλλιστα να είσαι αποσυνάγωγος, να μην θρησκεύεσαι, να μην πηγαίνεις στην εκκλησία, αλλά τα σχήματα που έχεις στο μυαλό σου να είναι τέτοια που δημιουργούν αναγκαστικά συγκεκριμένο τρόπο συμπεριφοράς και λειτουργίας στον κάθε άνθρωπο. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι ο ανικονισμός, ας πούμε, που τον είδαμε να αντεπιτίθεται στην εικονιστική του κλασικισμού το 19ο αιώνα και με τον μοντερνισμό ουσιαστικά είναι μια επίθεση στην μορφή, όχι από θρησκευτική υποκίνηση, αλλά επειδή οι άνθρωποι είχαν κάποια συγκεκριμένα κλισέ στο κεφάλι τους. Αυτός είναι ο λεγόμενος πολιτισμικός μονοθεϊσμός. Και υπάρχει ένα πιο επικίνδυνο πράγμα, γιατί στις δικές μας ημέρες το βιώνουμε κατά κόρον, που είναι ο πολιτικός μονοθεϊσμός. Τους τελευταίους 2 αιώνες έχουν παραχθεί από την νέα εποχή, την καινούργια εποχή που ακολούθησε την αναγέννηση, τον διαφωτισμό, την Γαλλική Επανάσταση. Έχουν δημιουργηθεί διάφορες ιδεολογίες, οι οποίες ουσιαστικά υπόσχονται, αν τις παρακολουθήσει κάποιος συνολικά, ένα νέο άνθρωπο, μια καινούρια ανθρωπότητα, ένα τέλος της ιστορίας, λόγου χάρη την αταξική κοινωνία, λόγου χάρη την παγκόσμια επικράτηση του εθνικοσοσιαλισμού, ο καθένας στο δικό του το χαβάλα. Ουσιαστικά όλες αυτές οι ιδεολογίες κουβαλάνε μέσα τους το μόλισμα του μονοθεϊσμού. Είναι κοσμοδιορθωτικές. Όπως βγήκανε το ιερατείο τότε στη Βαβυλώνα και είπανε πώς λειτουργεί ο υπόλοιπος κόσμος, η υπόλοιπη ανθρωπότητα, εμείς θα κάνουμε κάτι διαφορετικό, θα κάνουμε το ακριβώς αντίθετο. Αυτοί φτιάχνουν αγάλματα, εμείς δεν θα φτιάχνουμε, αυτοί κάνουν εκείνο, εμείς δεν θα το κάνουμε. Το ίδιο έχουμε εδώ πέρα έναν μονοθεϊσμό πολιτικό πλέον, που έρχεται να διαπιστώσει ότι η ανθρωπότητα δεν είναι καλά, αλλά αφού δεν είναι καλά, εμείς θα τη φτιάξουμε. Δηλαδή μπαίνει στην άκρη η φύση ανθρώπινη, η τραγικότητα της ανθρώπινης φύσης, αυτό που το είχαν διαγνώσει οι αρχαίοι Έλληνες στην τραγωδία, και ξαφνικά έρχεται ένα σφυρί το οποίο χτυπάει και ισοπεδώνει. Έχω ένα δικό μου μοντέλο για τον άνθρωπο και θέλω να τον επιβάλλω. Και αυτή υποτίθεται ότι είναι η λύση, η τελική λύση. Είναι φιαλτικό το να προτείνονται τελικές λύσεις για την ανθρωπότητα. Κι όμως έχει διεισδύσει τόσο πολύ αυτό το πράγμα μέσα στα ανθρώπινα μυαλά, που κάποιος άνθρωπος που αναφέρεται στην παραδοσιακότητα, στις παλιές κοινωνίες, στον παλιό τρόπο θέασης των πραγμάτων, στην αρχαία ματιά, συνέχεια βρίσκει μπροστά του αυτό ακριβώς το πράγμα. Ανθρώπους οι οποίοι έχουν ιδεολογήματα τέτοια στο κεφάλι τους και σου λέει δεν είναι έτσι, διότι τώρα είναι αυτό. Και προτάσει ουσιαστικά ένα πολιτικό μανιφέστο στη δική σου αναγωγή για μια υγεία ανθρωπότητα όπως ήταν πριν εμφανιστούν αυτά τα σχήματα, πριν από χιλιάδες χρόνια, και επισύει, εντάξει, μπορεί να επισύει, ξέρω εγώ, τον αγώνα του Χίτλερ ή το κεφάλαιο του Μάρξ. Μπορεί να επισύει κάτι άλλο, ένα άλλο πολιτικό ιερό βιβλίο, όπως υπάρχει και το Κοράνι, όπως υπάρχει και η βίβλος. Το αποτέλεσμα όμως είναι ίδιο. Σταματάει η συζήτηση. Δεν σου επιτρέπει ο άλλος να συνεχίσεις να μιλάς για τον άνθρωπο. Έχει ένα δικό του μοντέλο το οποίο θέλει να το επιβάλλει. Και μάλιστα είναι η σωστή λύση. Δεν αναγνωρίζει ούτε αιρετικούς ούτε άπισους. Πρέπει να ισχύει αυτό.
ένα από τα πρώτα πράγματα που πρέπει να κάνει η ανθρωπότητα για να γλιτώσει από τον μονοθεϊσμό δεν είναι μόνο να αντιστρατευτεί στην αρρώστια της θεοκρατίας και μάλιστα στην απόπειρα επαναθρησκειοποίησης που γίνεται αυτή τη στιγμή στις κοινωνίες μας, αλλά πρωτίστως να χτυπήσει τον αόρατο μονοθεϊσμό που είναι ο πολιτισμικός, τα κλισέ που έχουν οι άνθρωποι στο κεφάλι τους, αλλά και κυρίως τον πολιτικό μονοθεϊσμό, που είναι ο πλέον επικίνδυνος γιατί ο άλλος δεν γνωρίζει καν τι υπηρετεί, νομίζει ότι υπηρετεί κάτι το ευγενές, κάτι το σωστό. Έχουν εγκλωβιστεί εκατομμύρια άνθρωποι μέσα σε αυτά τα σχήματα. Όμως είναι μια πραγματικότητα. Αν δεν ξεπεράσει κάποιος αυτά τα συγκεκριμένα κλισέ, δεν πρόκειται να πάει πουθενά. Απλώς κάνει κύκλους. Κάνει κύκλους και μετά από μια περιήγηση μετεφηβική ξαναγυρίζει στον πατέρα μονοθεϊσμό. Και δεν είναι τυχαίο ότι όλα τα καθεστώτα που είδαμε να εκφράζουν πολιτικό μονοθεϊσμό, στο τέλος επιστρέψανε πίσω στους παπάδες, στα σταυροκοπήματα κτλ. Χρειάζεται η αρχαία ματιά. Το έχω πει και το ξαναλέω. Πρέπει να το δεις το πράγμα καθαρά, χωρίς να έχεις κανένα παραμορφωτικό φακό μπροστά. Αν δεν μπορείς, δεν πρόκειται να πετύχεις τίποτα.